Σίγουρα θα έχετε έρθει αντιμέτωποι με τη φράση του παιδιού σας όπως «Δεν το έκανα εγώ, αλήθεια σου λέω» ή «Δεν μας έβαλε τίποτα η κυρία για αύριο». Όταν εσείς είστε σίγουροι για το ακριβώς αντίθετο. Γιατί όμως το παιδί λέει ψέματα? Τι ακριβώς μπορείτε να κάνετε εσείς ώστε να μειώσετε αυτή τη συμπεριφορά του παιδιού σας? Κάτι που είναι πολύ σημαντικό και θα πρέπει να το αντιληφθείτε ώστε να είστε σε θέση να βοηθήσετε οποιαδήποτε συμπεριφορά του παιδιού σας είναι πως κάθε συμπεριφορά έχει μία διαφορετική λειτουργία. Παραδείγματος χάρη, ένα παιδί μπορεί να λέει ψέματα για να τραβήξει το ενδιαφέρον ή την προσοχή σας. Επίσης, μπορεί να πει ένα ψέμα για να αποφύγει κάτι που δεν θέλει ή να κερδίσει κάτι που θέλει. Και κάποια άλλα παιδιά λένε ψέματα λόγω της παρορμητικότητάς τους. Γι' αυτό ακριβώς τον λόγο δεν υπάρχει μόνο μία συνταγή για όλες τις συμπεριφορές, αλλά κάθε αιτία της συμπεριφοράς έχει μια εντελώς διαφορετική αντιμετώπιση. Ας δούμε λοιπόν τι μπορούμε να κάνουμε και τι δεν πρέπει να κάνουμε όταν το παιδί μας, ανάλογα με την κάθε αιτία, μας λέει ψέματα. Πρώτον, όταν λέει ψέματα για να μας τραβήξει το ενδιαφέρον. Στην περίπτωση που το παιδί λέει ψέματα για να μας τραβήξει το ενδιαφέρον, αυτό τις περισσότερες φορές μπορεί να είναι μια ένδειξη χαμηλής αυτοεκτίμησης που βιώνει το παιδί ή να αποτελεί τον τρόπο του παιδιού για να σας εκφράσει την ανάγκη του για αποδοχή ή την έλλειψη ποιοτικού χρόνου μαζί σας. Αν για παράδειγμα σας πει «Σήμερα έβαλα μόνος μου 10 γκολ στη γυμναστική» και εσείς θεωρείτε πως αυτό μάλλον δεν συνέβη, μην μπείτε στη διαδικασία να το μαλώσετε, να κάνετε διευκρινιστικές ερωτήσεις ή και κάποια αρνητικά σχόλια, τα οποία ανατροφοδοτούν και αυξάνουν τα ψέματα του παιδιού. Εφόσον, όπως είπαμε, η αιτία της συμπεριφοράς είναι η δική σας προσοχή. Αντιθέτως, θα ήταν καλό να αποσπάσετε την προσοχή του σε κάτι που πραγματικά έγινε. Παραδείγματος χάρη να του πείτε «Είδα πως έκανες πολύ όμορφα γράμματα στην αντιγραφή σου σήμερα, μπράβο» ή «Τα καταφέρνεις πολύ καλά με τα Lego, θέλεις να φτιάξουμε κάτι μαζί?» Στην περιγραφή από κάτω θα βρείτε link για περισσότερες πληροφορίες για το πώς θα φτιάξετε εύκολα ποιοτικό χρόνο με το παιδί σας, αλλά και πώς να διαχειριστείτε συμπεριφορές του παιδιού που έχουν σαν λειτουργία την προσοχή σας. Δεύτερον, όταν λέει ψέματα για να κερδίσει κάτι ή για να αποφύγει κάτι. Συχνά τα παιδιά λένε ψέματα για να κερδίσουν κάτι που θέλουν ή για να αποφύγουν κάτι που δεν θέλουν. Παραδείγματος χάρη, το παιδί μπορεί να πει «Μαμά, τελείωσα τα μαθήματα» για να κερδίσει το βιντεοπαιχνίδι του ή να ξεχάσει το τετράδιο στο σχολείο για να αποφύγει να κάνει τις ασκήσεις του. Για άλλη μια φορά, το να μπείτε στη διαδικασία να μαλώσετε το παιδί, να το βάλετε τιμωρία ή να γίνετε ο ελεγχτής του παιδιού σας δεν έχει κανένα νόημα. Γιατί με αυτόν τον τρόπο, πολύ απλά, του μαθαίνετε πως εσείς είστε υπεύθυνοι για τις πράξεις του και όχι το ίδιο το παιδί. Σε αυτές τις περιπτώσεις αρχικά μείνετε ψύχρεμοι. Σκεφτείτε ποια είναι η πραγματική λογική συνέπεια της πράξης του παιδιού σας και δώστε του να αναλάβει τις ευθύνες του. Εδώ τα πράγματα είναι πολύ απλά, αν και πολλές φορές εμείς οι γονείς, βάζοντας το συναίσθημά μας, συχνά τα μπερδεύουμε λίγο παραπάνω. Η λογική συνέπεια είναι να παίξει το παιχνίδι του μόνο εφόσον έχει τελειώσει όλα τα μαθήματα ή να κάνει τις ασκήσεις που δεν έκανε σήμερα, όλες μαζί αύριο. Βεβαίως, όταν το παιδί εμπλέκεται σε ψέματα που αφορούν την καθημερινή μελέτη του, σίγουρα είναι ένδειξη άλλων δυσκολιών που θα συζητήσουμε σε ένα επόμενο βίντεο. Τρίτον, όταν λέει ψέματα λόγω της παρορμητικότητάς του. Αρκετά παιδιά μπορούν να πούν ψέματα λόγω της παρορμητικότητάς τους, ειδικότερα τα παιδιά με διαγνωσμένη ΔΕΠΗ. Παραδείγματος χάρη, μπορεί να απαντήσει καταφατικά σε ερωτήσεις όπως «Έκανες τα μαθήματά σου» ή «Τακτοποίησες το δωμάτιό σου», χωρίς καν να καταγράψει την ερώτηση ή να σκεφτεί πριν μιλήσει. Σε αυτές τις περιπτώσεις, πριν κάνετε μια ερώτηση, σιγουρευτείτε πως έχετε όλη την προσοχή του παιδιού σας και ζητήστε του να σκεφτεί πριν απαντήσει. Ένα τελευταίο tip που αφορά όλες τις παραπάνω περιπτώσεις που αναφέραμε είναι να προσπαθήσετε να μην αποκαλέσετε ποτέ το παιδί σας ψεύτη ή να του πείτε «λες ψέματα». Γιατί με αυτόν τον τρόπο, εκτός των άλλων, βάζετε μία ταμπέλα στο παιδί ότι είναι ψεύτης και θα συμπεριφέρεται σύμφωνα με αυτή.